Η αλλιευτική κληρονομιά διατηρείται μέσα από όμορφες ιστορίες, μέσα από εμπειρίες, από το ψάρι, από τις τεχνικές ψαρέματος που κάνουμε και υπάρχουν και τα πολύ ωραία παραδοσιακά καΐκια από παλιά, τα οποία ακόμα κρατιούνται. Αναδεικνύουμε τις περιοχές του τόπου μας με τα αλλιευτικά μας σκάφη. Πάμε σε περιοχές που δεν υπάρχει πρόσβαση με άλλο μέσο. Και επειδή μεγάλωσα εδώ πέρα και είμαι πάρα πολλά χρόνια εδώ πέρα, ξέρω μέχρι και την παραμικρή λεπτομέρεια. Και λέμε στους τουρίστες τις ιστορίες του κάθε μέρους. Προστατεύουμε το περιβάλλον μέσα από τον αλλιευτικό τουρισμό, προσέχουμε τα μεγέθη των ψαριών, να ρίχνουμε τα μικρότερα πάλι μέσα στη θάλασσα και όσο μπορούμε μαζεύουμε και σκουπίδια μέσα από τη θάλασσα. Και έτσι μαθαίνουμε και τον κόσμο να κάνουν και αυτό το ίδιο. Η καλύτερη συνταγή ψαριού που έχω φάει ποτέ είναι απλά ψημένο στα κάραβουνα με λαδολέμονα. Με τα καλάμια τα οποία κάνουμε αλλιευτικό τουρισμό, είναι καλάμια τα οποία είναι για καθετή και για συρτή αφρού και για αυτούς που είναι πιο εξειδικευμένοι θα κάνουμε και τεχνικές όπως το jigging. Θα ξεκινήσουμε από το λιμάνι της Αντιπάρου, θα πάμε στα Παντερονίσια, στο φημισμένο Blue Lagoon και μετά θα πάμε για ψάραμα λίγο πιο ανοιχτά. Μετά θα ψαρέψουμε ανοιχτά της Φανερωμένης, μετά θα περάσουμε από μια πολύ όμορφη σπηλιά, θα περάσουμε από κάτω και πολλές φορές κάνουμε τον κύριο της Αντιπάρου, ανάλογα στον καιρό. Ο αλλιευτικός τουρισμός, παρόλο που τον έχουν συνδυάσει μόνο για καλοκαίρι, θα μπορούσε να γίνει όλο τον χρόνο, γιατί υπάρχουν και πολύ ωραίες εποχές μέσα στο χειμώνα που είναι πολύ καλές για ψάραμα.